Ο τίτλος δεν είναι δικός μου, το από που πάνω για την κόκκινη μιλιά, προέρχεται από ένα άρθρο που δημοσιεύτηκε κατά τη διάρκεια της Μικρασιατικής Εκστρατείας και που νομίζω είναι πολύ χαρακτηριστικό και για τις επιδιώξεις που υπήρχαν μέσα στους κόρπους του ελληνικού έθνους και που αποτυπώθηκαν με έναν τρόπο και στην Μικρασιατική Εκστρατεία. Το όνειρο της δημιουργίας της Ελλάδας των δύο υπήρων και των 5 θαλασσών προδιαγράφηκε ήδη από τον Δεκέμβριο του 1918 μέσα από το υπόμνημα το οποίο υπέβαλε ο Ελευθέριος Βενιζέλος στη συνδιάσκεψη ειρήνης των Παρισίων. Με αυτό το υπόμνημα διεκδικούσε η Ελλάδα στην πραγματικότητα να γίνει ένα κράτος το οποίο θα βρισκόταν γύρω-γύρω από το Αιγαίο Πέλαγος. Διεκδίκησε τη Βόρεια Ήπειρο, τη Δυτική και την Ανατολική Θράκη, την επικύρωση της ελληνικής κυριαρχίας στα νησιά του Βορείου Αιγαίου, τα Δωδεκάνησα που βρίσκονταν καθεστώς Ιταλικής κατοχής και μια εκτεταμένη ζώνη στη Δυτική Μικρά Ασία που ξεκινούσε από τη θάλασσα του Μαρμαρά και κατέληγε περίπου ανάμεσα στη Ρόδο και στο Καστελόριζο. Αυτές οι επιδιώξεις έμοιαζαν να πραγματοποιούνται όταν το καλοκαίρι του 1920 υπογράφηκε η Συνθήκη των Σευρών. Μια συνθήκη που δεν είναι ελληνοτουρκική, αλλά ήταν μια πολυμερή συνθήκη, την οποία υπέγραψαν μια ντουζίνα κράτη και η οποία ρύθμιζε συνολικά τα ζητήματα που σχετίζονταν με την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Προσπαθούσε, με άλλα λόγια, να δώσει μια οριστική λύση, που κάθε άλλο παρά οριστική αποδείχθηκε ότι ήταν, στο χρονίζον ανατολικό ζήτημα, σε ένα πρόβλημα δηλαδή που είχε απασχολήσει την ευρωπαϊκή διπλωματία για παραπάνω από έναν αιώνα. Κατά τη γνώμη, δεν θα μπω στις λεπτομέρειες της συνθήκης των Σευρών. Η Ελλάδα μεγάλωνε, η Ελλάδα αποκτούσε ολόκληρη τη Θράκη, Δυτική και Ανατολική, αποκτούσε τα νησιά του Αιγαίου συμπεριλαμβανομένων της Ίνδρου και της Τενέδου, αποκτούσε υπόσχεση για το Δωδεκάνησα με εξαίρεση το Καστελόριζο και τη Ρόδο, αλλά και προοπτική για την απόκτηση της Ρόδου και πολύ περισσότερο αποκτούσε την υπόσχεση για τη μελλοντική ενσωμάτωση ενός κομματιού της Δυτικής Μικράς Ασίας, της Μύρνης και της περιφέρειάς της μετά από παρέλευση πενταετίας. Κατά τη γνώμη μου, η Συνθήκη των Σευρών, πέρα από μια προσπάθεια υλοποίησης της μεγάλης ιδέας, ήταν ταυτόχρονα και ένα μεγάλο γεωπολιτικό στίχημα που έβαζε η Ελλάδα, διότι εάν η Συνθήκη των Σευρών εφαρμοζόταν, τότε η Ελλάδα θα αναβαθμιζόταν σε σημαντική περιφερειακή δύναμη. Δεν θα γινόταν δύναμη πρώτου μεγέθους, αλλά θα γινόταν δύναμη τέτοιου μεγέθους που καμία μεγάλη απόφαση στην ευρύτερη περιοχή της νοτιοανατολικής Ευρώπης και της Ανατολικής Μεσογείου δεν θα μπορούσε να ληφθεί, εάν δεν λαμβανόταν υπόψη και ο ελληνικός παράγοντας. Ο ίδιος ο Βενιζέλος το είχε αυτό περίπου προδιαγράψει στην συνδιάσκεψη ειρήνης, όταν ενώπιον του Συμβουλίου των 4 Μεγάλων Δυνάμεων υποστήριξε ότι η Ελλάδα θα μπορούσε να βρει το αληθινό της μέλλον από τη στιγμή που θα κυριαρχούσε στο Αιγαίο. Και αν κάποιος έβλεπε πράγματι το σχήμα της Ελλάδας των 2 υπήρων και των 5 θαλασσών, θα διαπίστωνε ότι ήταν στεριές που βρίσκονταν γύρω-γύρω από το Αιγαίο Πέλαγος. Αυτού του είδους η Ελλάδα, για να λειτουργήσει, για να θεμελιωθεί και να μακροημερεύσει, θα έπρεπε να έχει την υποστήριξη μιας μεγάλης δύναμης. Και ο Βενιζέλος έβλεπε πως η Ελλάδα θα μπορούσε να συμπαραταχθεί περίπου μόνιμα με τη Μεγάλη Βρετανία. Η Μεγάλη Βρετανία ήταν η χώρα εκείνη που έλεγχε ναυτικά την Ανατολική Μεσόγειο. Ήταν εκείνη που για πάνω από έναν αιώνα είχε υποστηρίξει το δόγμα της εδαφικής ακεραιότητας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και που στην συγκυρία της διάλυσης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας έψαχνε να βρει ένα άλλο κράτος που θα έπαιζε περίπου το ρόλο που για πάνω από έναν αιώνα είχε παίξει η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Δηλαδή μια χώρα που θα έλεγχε το Αιγαίο και θα μπορούσε να λειτουργεί ως ανάχωμα για την κάθοδο της Ρωσίας στην Μεσόγειο θάλασσα. Ρωσία τσαρική πια δεν υπήρχε, υπήρχε η Σοβιετική Ρωσία η οποία ήταν περίπου απομονωμένη, αλλά που ήταν λογικό κάποιος να αναμένει ότι αργότερα ή γρηγορότερα θα διεκδικούσε να διαδραματίσει έναν ρόλο αντίστοιχο με εκείνον που είχε διαδραματίσει επί αιώνες η Ρωσία. Αυτό ήταν το σχέδιο. Το σχέδιο ήταν συναρτημένο και με την ευρύτερη ισορροπία των δυνάμεων που προέκυπταν με τη Συνθήκη των Σευρών. Μία ανακατανομή των δυνάμεων και μία αναδιάταξη του χάρτη. Η Συνθήκη των Σευρών προνοούσε για τον δραστικό περιορισμό της έκτασης του Οθωμανικού κράτους. Για να το δούμε και στο χάρτη που είναι πιο χαρακτηριστικός, η Οθωμανική Αυτοκρατορία θα περιοριζόταν στο κέντρο της Μικράς Ασίας, με έξοδο στη θάλασσα μόνο στη Μαύρη Θάλασσα και με αμφίβολη έξοδο στην Μεσόγειο, διότι ταυτόχρονα προβλεπόταν η δημιουργία ζωνών επιρροής στην νότια-νοτιοδυτική Μικρά Ασία, η περιοχή της Ατάλειας που θα βρισκόταν υπό Ιταλικό έλεγχο, αλλά και ανατολικότερα η περιοχή της Κιλικίας που θα βρισκόταν υπό Γαλλικό έλεγχο. Οι Βρετανοί πιο πρακτικοί είχαν φροντίσει να πάρουν στη ζώνη επιρροής τους τα πετρέλαια της Μοσούλης, στο σημερινό βόρειο Ιράκ δηλαδή. Άρα ένα κράτος Οθωμανικό το οποίο θα ήταν πολύ μικρότερο από την σημερινή Τουρκία,
χωρίς να έχει πρόσβαση στη Μεσόγειο θάλασσα ή αν θα είχε υπό την αίρεση των μεγάλων δυνάμεων, με έναν πληθυσμό ο οποίος δεν ήταν βέβαιο ότι θα μπορούσε να ακμάσει μέσα σε αυτό το περιορισμένο κράτος και χωρίς πρόσβαση σε πλουτοπαραγωγικές πηγές. Ταυτόχρονα, ο Βενιζέλος έβλεπε ένα χάρτη, το χάρτη των Σευρών, που είναι πολύ διαφορετικός από το χάρτη που έχουμε στο μυαλό μας σήμερα. Σε αυτό το χάρτη, το ελληνικό προγεφύρωμα στη Δυτική Μικρά Ασία δεν ήταν μία ψηφίδα μόνη της, αλλά ήταν μία ψηφίδα σε μια πολύ μεγαλύτερη εικόνα, στην οποία βρίσκονταν ως άλλες ψηφίδες οι ζώνες κατοχής των μεγάλων δυνάμεων, αλλά βρισκόταν ως πολύ σημαντική ψηφίδα και η Αρμενία στα ανατολικά, την οποία ο Βενιζέλος ήθελε να την ενισχύσει ακόμα περισσότερο με την ενσωμάτωση σε αυτήν του πόντου. Για την Ελλάδα και για την μακροημέρευση του ελληνικού προγεφυρώματος στη Δυτική Μικρά Ασία, η ύπαρξη της Αρμενίας είχε καθοριστικό ρόλο. Θα ήταν ο μόνιμος στρατηγικός εταίρος της Ελλάδας. Η Ελλάδα στη Δύση, η Αρμενία στα Ανατολικά, θα περικύκλωναν την Τουρκία και έτσι θα απέτρεπαν τους Τούρκους από το να μπορούν να συγκεντρώσουν όλες τους τις δυνάμεις απέναντι στην Ελλάδα. Ήταν μια έξυπνη από στρατηγική άποψη κίνηση, η οποία όμως αποδείχθηκε και ένα από τα μεγάλα μειονεκτήματα της συνθήκης των Σευρών. Δεν είναι τυχαίο ότι οι Τούρκοι ξεκίνησαν τον θρηματισμό της συνθήκης όχι από τα δυτικά, αλλά από τα ανατολικά. Πρώτα διέλυσαν το αρμενικό κράτος σε σύμπνοια με τους Σοβιετικούς και κατόπιν έθρεψαν όλο τους το ενδιαφέρον απέναντι στους Έλληνες. Το σχήμα της Ελλάδας των δύο Υπήρων και των 5 θαλασσών, της Ελλάδας των Σευρών, ήταν οπωσδήποτε πολύ γοητευτικό. Ήταν γοητευτικό γιατί έμοιαζε να υλοποιεί τα όνειρα εκατοντάδων ετών. Η Ελλάδα θα κυριαρχούσε στο Αιγαίο και θα δημιουργούσε τις προϋποθέσεις για την ανασύσταση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Έτσι την αντιλαμβάνονταν οι άνθρωποι εκείνου του καιρού. Αυτό το γοητευτικό όνειρο, όπως τα οράματα συνήθως, επειδή είναι εκτυφλωτικά, έχουν και μια παρενέργεια. Τυφλώνουν πολλές φορές και τους ανθρώπους που τα βλέπουν ή ακόμη περισσότερο και τους ανθρώπους που τα έχουν σκεφτεί και οραματιστεί. Η Ελλάδα των Σευρών είχε ένα παράδοξο σχήμα. Οι συνηθισμένες χώρες που έχουν θάλασσα γύρω τους είναι στεριές που περιβάλλονται από θάλασσα. Η Ελλάδα των Σευρών ήταν ακριβώς το αντίθετο. Ήταν μια θάλασσα που περιβαλλόταν από στεριές. Και μάλιστα στα βόρεια και στα ανατολικά, στα πιο ευάλωτα σημεία δηλαδή της Ελλάδας, στα συνοριακά της τμήματα, οι στεριές αυτές θα ήταν και εξαιρετικά λεπτές. Η Ελλάδα θα βρισκόταν με αντιπάλους στο βορρά τη Βουλγαρία, στα ανατολικά τη Τουρκία, χωρίς να έχει αυτό που λένε οι στρατιωτικοί στρατηγικό βάθος. Θα ήταν δηλαδή υποχρεωμένη να βρίσκεται σχεδόν σε μια μόνιμη πολεμική εγρήγορση. Αν όχι να πολεμάει, οπωσδήποτε να είναι έτοιμη να πολεμήσει. Είχε μια παράδοξη ανισορροπία η συνθήκη των Σευρών ανάμεσα στα διαθέσιμα μέσα και στους επιδιωκόμενους στόχους. Ο στόχος ήταν πολύ μεγάλος, τα μέσα ίσως να μην ήταν τα απαραίτητα. Ο Βενιζέλος πάνω σε αυτό είχε μια μεγάλη αισιοδοξία. Έλεγε ότι οι Έλληνες όλα μπορούν να τα καταφέρουν, διότι 3.000 χρόνια έχουν ζήσει γύρω-γύρω από το Αιγαίο, περίπου σαν τα βατράχια γύρω από μια λίμνη και έχουν κατορθώσει να επιβιώσουν. Αν είχε ένα μειονέκτημα ο Βενιζέλος, στα διάφορα που αναφέρθηκαν προηγουμένως, θα έλεγα ότι ήταν εκείνο που πάνω απ' όλα ήταν το μεγάλο του πλεονέκτημα. Ήταν μεγαλύτερος από την ίδια την Ελλάδα. Είχε μια δυνατότητα να πείθει τους μεγάλους εκείνου του κόσμου και τις δικές του ικανότητες, αλλά αυτές οι ικανότητες δεν ήταν πάντοτε ανάλογες με τις ικανότητες του κράτους που εκαλείτο να εκπροσωπήσει. Είναι χαρακτηριστικό ότι στην διάσκεψη της Ειρήνης, ο Βενιζέλος συναντήθηκε ανάμεσα στους άλλους με τον πρόεδρο Wilson, αναφέρθηκε το όνομά του προηγουμένως, γι' αυτό το θυμήθηκα. Ο Wilson γράφει στα απομνημονεύματα στο ημερολόγιο του, του είχε δώσει μισή ώρα και τον κράτησε 2 ώρες. Πάνω να πει ότι άφησε παράμερα άλλους ηγέτες και έγραψε στο ημερολόγιο του ότι από όλους τους ηγέτες του κόσμου που είδε στο Παρίσι, εκείνος που του έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση ήταν ο Βενιζέλος. Αυτό ήταν πολύ χολακευτικό, αλλά αν το δει κάποιος από την άλλη πλευρά, ήταν ένα μεγάλο βαρύδι στον τρόπο με τον οποίο ο Βενιζέλος και κατ' επέκταση η Ελλάδα αντιμετώπιζε τη νέα ισορροπία των δυνάμεων στην Ανατολική Μεσόγειο. Το ελληνικό προγεφύρωμα στη Μικρά Ασία ήταν εκτεθειμένο. Ήταν μικρό, με μια ενδοχώρα η οποία ήταν τουρκική, και ήταν τουρκική όχι μόνο από την άποψη της κρατικής κυριαρχίας, αλλά και από την άποψη του πληθυσμού. Όσο περισσότερο απομακρυνόταν κάποιος από τα παράλια, προκειμένου οι Έλληνες, πάθαιναν 2 πράγματα. Το ένα ήταν ότι έφευγαν μακριά από τις βάσεις του ανεφοδιασμού τους, επεξέτειναν το μέτωπο, άρα βρίσκονταν πολύ πιο εκτεθειμένοι απέναντι στον εχθρό.
Και δεύτερον, προχωρούσαν μέσα σε ένα ολοένα και περισσότερο εχθρικό έδαφος από την άποψη του πληθυσμού. Η επέκταση του μετώπου συζητήθηκε πολλές φορές και προηγουμένως πώς οι μετανοεμβριανές κυβερνήσεις προεξέτειναν το μέτωπο προς το Ιασκή, Σεχήρη, τη Κιουτάχια και το Αφρόν Καρακισάρ. Η αλήθεια είναι ότι είχε ξεκινήσει επί Ελευθερίου Βενιζέλου. Όταν υπογράφεται η συνθήκη των Σευρών, η ελληνική ζώνη κατοχής δεν είναι μόνο στην περιοχή της Μύρνης. Τα ελληνικά στρατεύματα έχουν προελάσει βορειοανατολικά έως την Προύσα και ανατολικά ως το Ουσάκ. Έχουν υπερδιπλασιάσει τη ζώνη κατοχής. Και έχουν αρχίσει να σκέπτονται οι επιτελείς επικυβερνήσεως Βενιζέλου, ακόμα και την προέλαση προς την Άγκυρα. Οι μετανοεμβριανές κυβερνήσεις δεν έκαναν τίποτα περισσότερο παρά να εφαρμόσουν σχέδια τα οποία προϋπήρχαν. Αν έκαναν ένα λάθος, ήταν ότι δεν στάθμισαν σωστά τους διεθνείς παράγοντες, τις διεθνείς ισορροπίες. Και άφησαν την Ελλάδα όχι τόσο στρατιωτικά εκτεθειμένη, όσο διπλωματικά παράσκευη, χωρίς διεθνή ερίσματα. Ο Βενιζέλος το έλεγε πάντοτε αυτό. Δεν πηγαίνουμε πουθενά χωρίς να έχουμε εξασφαλίσει την υποστήριξη έστω κάποιες ή κάποιον από τις μεγάλες δυνάμεις. Εκείνο που δεν σταθμίστηκε σωστά, όχι τόσο από τον Βενιζέλο όσο και από τους διαδόχους του, ήταν τα μεταβαλλόμενα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων. Ο Βενιζέλος πίστευε ότι μπορούσε ο ίδιος να τα χειριστεί σαν ένας μεγάλος και σπουδαίος ταχυδακτυλουργός, αλλά αυτή του ικανότητα δεν ήταν, αν για τον ίδιο ήταν δεδομένη, δεν ήταν καθόλου δεδομένη για τους επιγόνους του, για τους διαδόχους του. Και δεν ήταν καθόλου βέβαιο, για να το πούμε και από την άλλη πλευρά, ότι αυτή η ικανότητα του Βενιζέλου θα αρκούσε ώστε να μπορεί πάντοτε ως ταχυδακτυλουργός να χειρίζεται τα μεταβαλλόμενα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων. Αν έκανε ένα λάθος ο Βενιζέλος, ως προς τη συνθήκη των Σευρών, νομίζω είναι ότι και εν ώψη των εκλογών του Νοεμβρίου του 1920 την παρουσίασε ως το τέλος της διαδρομής. Συνήθως οι συνθήκες ειρήνης πράγματι έτσι είναι. Κλείνουν ένα πόλεμο, και οριστικοποιούν σύνορα και ανοίγουν το δρόμο για τη μεταπολεμική περίοδο. Η συνθήκη των Σευρών δεν ήταν καθόλου αυτό. Δεν ήταν το τέλος της διαδρομής, αλλά ήταν ένας ακόμα σταθμός προς την υλοποίηση ενός στόχου, ο οποίος δεν ήταν καθόλου βέβαιο ότι θα μπορούσε να υλοποιηθεί. Η συνθήκη των Σευρών δεν ήταν το τέρμα, αλλά ήταν το μέσον ενός πολέμου. Η εφαρμογή της συνθήκης προϋπέθεται τη χρήση των όπλων. Αν η υπογραφή της χρειαζόταν μελάνη, η εφαρμογή της χρειαζόταν αίμα. Και αυτό ήταν κάτι το οποίο ούτε εξηγήθηκε απολύτως, ούτε νομίζω συνειδητοποιήθηκε απολύτως. Υπήρξε μια μεγάλη αισιοδοξία ότι η συνθήκη με έναν περίπου μαγικό τρόπο θα τερμάτιζε τα πράγματα. Όπως επίσης δεν λήφθηκαν υπόψη διεθνείς παράγοντες, οι οποίοι αναδύονταν εκείνη την εποχή και οι οποίοι έμεναν να παίξουν καθοριστικό ρόλο στη γενικότερη διαμόρφωση της μικρασιατικής εκστρατείας. Ο σοβιετικός παράγοντας, Φερρυπίν, ήταν καθοριστικός στην πορεία των πραγμάτων. Ενισχύθηκαν οι Τούρκοι από αυτόν, μπόρεσαν μέσω αυτού να διαλύσουν την Αρμενία και έτσι μετά να έχουν όλο το δυναμικό του στραμμένο απέναντι στους Έλληνες, αλλά η ελληνική πλευρά δεν τον κατάλαβε εγκαίρως. Υποτίμησε, όπως υποτίμησε ακόμα και την μαχητική ικανότητα των Τούρκων. Στα πρώτα στάδια της μικρασιατικής εκστρατείας υπήρξε μια μεγάλη εφορία στην ελληνική πλευρά. Οι Τούρκοι είναι τελειωμένοι. Θα υποταχθούν στη μοίρα τους και θα γίνουν μια δύναμη δεύτερης διαλογής. Πρέπει να έχουμε στο μυαλό όμως ότι και οι ισορροπίες, οι πληθυσμιακές, δεν είναι αυτές που έχουμε σήμερα στο μυαλό μας, με την Ελλάδα στα 10 εκατομμύρια και με την Τουρκία στα 80 και να πηγαίνει στα 90. Όταν υπογράφηκε η συνθήκη της Λοζάνης, λίγα χρόνια μετά, η αναλογία ήταν περίπου 1/2 προς 1/3. Άρα δεν ήταν και τόσο παράδοξο να πιστεύει κάποιος ότι θα μπορούσε ενδεχομένως να επιβάλλει τέτοιους όρους. Εκείνο που επίσης δεν υπολογίστηκε σωστά από τον Βενιζέλο, αλλά ακόμα περισσότερο από τους διαδόχους του, ήταν ότι τα μεταβαλλόμενα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων θα οδηγούσαν και κάποιες από τις μεγάλες δυνάμεις στο να αποστασιοποιηθούν από τη συνθήκη των Σευρών. Την είχαν υπογράψει όλες οι μεγάλες νικήτριες δυνάμεις του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, αλλά όχι όλες με τον ίδιο τρόπο. Οι Βρετανοί ήθελαν να την εφαρμόσουν, οι Γάλλοι την υπέγραψαν με μισή καρδιά και αμέσως μετά άλλαξαν νόμοι, οι Ιταλοί την υπέγραψαν χωρίς καθόλου καρδιά, με το ζόρι και πιστεύοντας ότι είχαν αδικηθεί, άρα δεν ήθελαν την εφαρμογή της. Δεν ήθελαν πολύ περισσότερο μια Ελλάδα μεγάλη και ισχυρή, γιατί αυτή η Ελλάδα θα λειτουργούσε ανταγωνιστικά στα δικά τους συμφέροντα. Δεν ήθελαν την Ελλάδα στη Βόρεια Ήπειρο, γιατί ήθελαν να ελέγχουν εκείνη την Αδριατική θάλασσα. Δεν ήθελαν την Ελλάδα να κυριαρχήσει στο Αιγαίο, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα τους απέκοπτε από την δική τους προβολή ισχύως στο Αιγαίο. Οι Ιταλοί κατήχαν τα Δωδεκάνησα. Δεν ήθελαν μια Ελλάδα μόνιμο σύμμαχο και υπεργολάβο της Μεγάλης Βρετανίας, γιατί πολύ περισσότερο αυτό θα έπληκε τα δικά τους συμφέροντα στην Ανατολική Μεσόγειο.
Το τελευταίο πρόβλημα, αλλά νομίζω ίσως και το πιο καθοριστικό της συνθήκης των Σευρών, ήταν πως η Ελλάδα κλήθηκε να την εφαρμόσει μόνη της. Μόνο που η συνθήκη των Σευρών δεν μπορούσε να εφαρμοστεί από μόνο μία χώρα. Δεν ήταν δυνατή η μερική εφαρμογή της. Αυτό που έκανε η Ελλάδα με τη Μικρασιατική Εκστρατεία, μετά την υπογραφή της συνθήκης των Σευρών, είναι να προσπαθεί η ίδια να εφαρμόσει τις διατάξεις της συνθήκης που την αφορούσαν, την ώρα που όλοι οι υπόλοιποι δεν εφάρμοζαν τις διατάξεις που αφορούσαν εκείνους και αντίθετα έμπαιναν σε μια νέα διαπραγμάτευση με την Κεμαλική Τουρκία για να πιάσουν καλύτερη θέση για την επόμενη ημέρα. Η προσπάθεια μερικής εφαρμογής, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, ήταν καταδικασμένη σε αποτυχία. Και ήταν καταδικασμένη σε αποτυχία διότι η Ελλάδα δεν είχε ούτε τα στρατιωτικά, ούτε τα οικονομικά, αλλά ούτε τα διπλωματικά μέσα προκειμένου να επιτύχει κάτι το οποίο βρισκόταν μάλλον πέρα από τις ικανότητές της. Αν σε αυτό κάποιος προσθέσει και την αλλαγή της κυβέρνησης, την επάνωδο του βασιλιά Κωνσταντίνου που λειτουργήσε όχι ως αιτία, αλλά ως καλή αφορμή για τους Γάλλους και τους Ιταλούς προκειμένου να αποστασιοποιηθούν από τη συνθήκη των Σευρών. Αν προσθέσει ότι οι μετανοανδριανές κυβερνήσεις οπωσδήποτε δεν είχαν τις ικανότητες του Βενιζέλου, τότε νομίζω έχει το πάζλ των παραγόντων που οδήγησαν στην Μικρασιατική καταστροφή. Μαζί με αυτά θα προσέθετα την αδυναμία εξέβρεσης οικονομικών πόρων. Μετά το δημοψήφισμα και την επάνωδο του Κωνσταντίνου, οι μεγάλες δυνάμεις διέκοψαν την οικονομική ενίσχυση της Ελλάδας, την εξάντληση του ελληνικού στρατού, ο οποίος ήταν αναγκασμένος να πολεμά όλο ένα και περισσότερο και όλο ένα και βαθύτερα στη Μικρά Ασία. Η συνθήκη των Σευρών, και κλείνω με αυτό κύριε Τσίμα για να είμαι όσο το δυνατόν κοντύτερα στον χρόνο, ήταν εύθραυστη σαν πορσελάνη, όπως πρώτος παρατήρησε ένας πολιτικός Γάλλος που αναφέρθηκε το όνομά του προηγουμένως, ο Ρεμόν Πουανκαρέ. Κάνοντας την παρομοίωση της συνθήκης με τις πορσελάνες που φτιάχνονταν στις Σεύρες. Μόνο που ο Πουανκαρέ, και συνήθως το ξεχνάμε αυτό, δεν τέλειωσε εκεί τη φράση του. Δεν είπε ότι η συνθήκη είναι απλώς εύθραυστη σαν πορσελάνη, αλλά προσέθεσε και μια άλλη φράση. Νι του σετά. Μην την αγγίζετε. Κατάλαβε ότι, δεν ξέρω αν έχετε παίξει ποτέ, ένα παιχνίδι που είναι δημοφιλές και στα παιδιά, πιο πολύ στους ενήλικες, τζέγκα, αυτό που βάζει τα τουβλάκια. Η συνθήκη του Σευρών ήταν σαν τζέγκα. Ένα τουβλάκι αν έβγαζες, ήταν δυνατόν να καταρρεύσει ολόκληρο το οικοδόμημα. Και αυτό ήταν εν τέλει που πληρώθηκε με αίμα των Ελλήνων στρατιωτών, αλλά και των Ελλήνων κατοίκων της Μικράς Ασίας, του Πόντου και της Ανατολικής Θράκης με τη Μικρασιατική καταστροφή.